γυναίκας είχαν χθες τα νότια προάστια και έκαναν τον κόσμο να αναστενάζει στο πέρασμά τους. Είμαστε εδώ σήμερα στην εκδήλωση Julia Berkowitz More and More. Χαίρομαι πολύ που η εταιρεία μου Beautiful People οργάνωσε σήμερα αυτή την εκδήλωση και νομίζω ότι είναι ευχάριστο σε τέτοιες εποχές ο κόσμος να μπορεί να αγοράζει πράγματα σε περίοδους οικονομικής κρίσης με καλές τιμές. Δηλαδή οι τιμές εδώ πέρα είναι ένα μέσο όρο 50 ευρώ. Η οικονομική κρίση, τι έχουμε να πούμε γι' αυτό, σας έχει επηρεάσει? Πώς το βλέπετε τα πράγματα? Εννοείται. Πρώτα απ' όλα δεν έχω εκπομπή πια. Αυτό είναι το πρώτο. Που σημαίνει ότι και εγώ ανήκω σε εκείνους οι οποίοι έχουν πληγεί από την κρίση αυτή. Αλλά και σε όλα τα επίπεδα. Και στην καθημερινότητά μας και στο πώς θα ψωνίσουμε στο σούπερ μάρκετ και το πώς θα φερθούμε γενικότερα και με τα παιδιά μας, τι θα τους περάσουμε ως μηνύματα. Για να δούμε τι μας απάντησαν για το πόσο χρόνο αφιερώνουν στην ομορφιά τους. Τώρα τελευταία καθόλου, παιδιά. Καθόλου. Μόνο ύπνο, ξεκούραση και γαλήνη με ανθρώπους που αγαπάμε. Νομίζω ότι πάνω απ' όλα είναι γονιδιακό, να μεγαλώνεις ωραία, όμορφα, να έχεις καλή ψυχολογία. Κάθε εβδομάδα είμαι 2-3 ώρες στην αισθητικό και προσέχω πολύ το δέρμα μου με διάφορες μάσκες και καθημερινά μόνη μου. 3 φορές την εβδομάδα είμαι γυμναστήριο, άλλες 2 φορές στο σπίτι την εβδομάδα. Οπότε αυτό και μόνο προσέχω και τη διατροφή μου και το σώμα μου και το πρόσωπό μου. Το καλό βέβαια το κρατήσαμε για το τέλος. Οι καλοντυμένες επώνυμες είναι... Η Χριστίνα Λαπύρη πάρα πολύ. Η Δέσποινα Βανδύ δίνεται πάρα πολύ κομψά. Είναι αρκετές που θα μπορούσα να πω. Η Νατάσα Θοδωρίδου. Τα φιλιά μας στο Χάρη. Αλεξανδρούλη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν παρείτσα μας. Φιλιά στη γιαγιά του